Το μύδι καλλιεργείται στο θερμαϊκό κόλπο πάνω από 30 έτη. Είναι καταρχήν η θαλάσσια περιοχή στην οποία ξεκίνησε η μυδοκαλλιέργεια στην Ελλάδα και από εδώ ξεκίνησαν οι πρώτες μυδοκαλλιέργειες και έχουν εξελιχθεί πλέον και σε μεγάλα σκάφη όπως ένα από αυτά που βρισκόμαστε τώρα. Περίπου το 90% της Ελλάδος, της χώρας μας, η μυδοκαλλιέργεια ασκείται εδώ. Εδώ υπάρχουν 60 μονάδες με το σύστημα long line και ασχολούνταν παλιότερα πολλές οικογένειες. Βέβαια με το πέρασμα του χρόνου και λόγω των προβλημάτων που υπάρχουν έχει μειωθεί κατά πολύ το ποσοστό των οικογενειών που ασχολείται με τη μυδοκαλλιέργεια. Μέχρι λοιπόν τη δεκαετία του 2000, στα μέσα περίπου, ήμασταν στο πικ. Τότε πρώτη φορά αρχίσουν να εμφανίζονται διάφορα προβλήματα, κάποια από τα οποία σχετίστηκαν και συσχετίστηκαν με την κλιματική αλλαγή και την αύξηση της θερμοκρασίας. Πέρσι, για παράδειγμα, είχαμε ένα λίγο διαφορετικό φαινόμενο από τα προηγούμενα 3-4 χρόνια. Ενώ πήγαινε καλά η χρονιά, το καλοκαίρι μιλάμε, να καταλάβετε ότι η πώληση από την Ελλάδα γίνεται περίπου από αρχές Ιουλίου μέχρι και Σεπτέμβριο κανονικά. Τότε τα ζητάει η αγορά, τότε εξάγουμε. Πέρσι, ενώ πήγαινε καλά μέχρι αρχές Αυγούστου, δεν είχαμε φαινόμενα θνησιμότητας, δεν είχαμε πολλά αρνητικά φαινόμενα. Ξαφνικά μέσα σε ένα δεκαήμερο, ας πούμε στο δεύτερο δεκαήμερο του Αυγούστου, όσοι δεν είχαν πουλήσει τα μεγάλα μύδια και δεν είχαν εξάγει ακόμα, τα χάσαν όλα. Πέθαναν τα πάντα. Εξαιτίας της θερμοκρασίας του νερού. Σήμερα βρισκόμαστε στην αρχή της καλλιέργειας. Βάζουμε τα μικρά τα μύδια μέσα στα κρυστάλλια και είναι η πρώτη φορά που καλλιεργούμε για το 2026, για το καλοκαίρι του 2026. Τώρα ξεκινάμε μετά από μια πολύ μεγάλη καταστροφή η οποία υπήρξε πέρσι, το καλοκαίρι του 2024, που είχε ως αποτέλεσμα τη θανάτωση όλου του γόνου, αλλά και κάποιου ποσοστού των μυδιών που υπήρχαν για να πουληθούν. Και η παραγωγή αυτή τη στιγμή είναι σε πάρα πολύ δεινή θέση, σε δύσκολη θέση, γιατί δεν έχει δοθεί ούτε κάποια αποζημίωση από το κράτος, ούτε κάποια βοήθεια και όλοι προσπαθούν μόνοι τους να ανταπεξέλθουν σε όλη αυτή τη ζημία που έχουν υποστεί τα προηγούμενα χρόνια. Κοιτάξτε, εδώ παράγεται περίπου στις 10.000 τόνους μύδια και να φανταστείτε ότι φέτος, από αυτά που απέμειναν, δεν θα φτάσουμε ούτε τους 50 τόνους. Είναι τόσο δραματική η αλλαγή που έχει επέλθει. Οι θερμοκρασίες το καλοκαίρι εντός νερού ξεπερνάνε και τους 30 βαθμούς Κελσίου σταθερά. Πέρσι το καλοκαίρι, για παράδειγμα, το 2024, καταγράψαμε θερμοκρασίες άνω των 30 βαθμούς Κελσίου σε περίπου 1,5 μέτρο από την επιφάνεια, σταθερά για 10 μέρες. Δεν έπεσε καθόλου κάτω από 30. Μιλάμε για πάρα πολύ ζεστό νερό. Φανταστείτε ότι μπάνιο στο σπίτι μας κάνουμε με νερό περίπου 25 βαθμούς Κελσίου, 24. Το άλλο είναι τρομερά πολύ ψηλή θερμοκρασία και είναι και πάνω από την θερμοκρασία αντοχής των μυδιών. Θεωρητικά η βιβλιογραφία λέει ότι τα μύδια αντέχουν μέχρι τους 27-28 βαθμούς Κελσίου και γι' αυτό το λόγο κιόλας παρατηρούμε τα φαινόμενα θνησιμότητας. Και εννοείται ότι σε μια τέτοια περίπτωση παρουσία μικροοργανισμών, το οξυδωτικό στρες και το θερμικό στρες που δημιουργείται κάνουν ακόμα πιο έντονα δύσκολη την κατάσταση, προκαλώντας αυτές τις θνησιμότητες που προανέφερα. Πλέον έχουμε περάσει από την κλιματική αλλαγή εδώ στην περιοχή μας στην κλιματική κρίση. Παραγωγή χωρίς να έχουν μύδια, χωρίς να έχουν παραγωγή να πουλήσουν, οικογένειες οι οποίες έχουν μείνει χωρίς εργασία. Το ίδιο συμβαίνει και για το εργατικό δυναμικό το οποίο αποσχολούσαμε και αυτοί έχουν μείνει έναν ολόκληρο χειμώνα χωρίς εργασία και καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανταπεξέλθουμε ώστε να μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε και για την επόμενη χρονιά. Ευελπιστούμε ότι φέτος θα είναι μια χρονιά η οποία δεν θα έχει τόσο υψηλές θερμοκρασίες και θα μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε. Παρ' όλα αυτά όμως κανείς δεν μπορεί να το εγγυηθεί αυτό. Καταλαβαίνετε ότι οι επιπτώσεις είναι φοβερές. Πρώτον, στους ανθρώπους που έχουν επενδύσει επί πολλές δεκαετίες φτιάχνοντας εδώ πέρα σκάφη, καλλιέργειες, οι οποίοι έχουν μείνει χωρίς εργασία. Δεύτερον, στο εργατικό δυναμικό που απασχολούνταν και δεν θα έχει εργασία. Και τρίτον, είναι και κοινωνικό το θέμα.
όταν υπάρχουν οικογένειες οι οποίες δεν μπορούν πλέον να βιοποριστούν, αναρωτιέμαστε όλοι πώς θα μπορέσουν να μείνουν στην κοινωνία κι αυτοί.